Αγίου Νεκταρίου Πενταπόλεως 92 μαθητές, ρώτησε τον πατέρα σου και θα σου αναγγείλει και τους γεροντότερους και θα σου πούν, Δευτερονόμιο. Παιδί μου, μη σε καταλάβει κακή συμβουλή και απομακρυνθείς από τις παιδικές σου ηθικές αρχαίες παροιμίες. Προτιμήστε μόρφωση από ασήμι και γνώση σοφίας από καθαρό χρυσάφι. Απόκτησε θεία σοφία και σύνεση και μη ταλισμονείς προκειμένου να στολίσεις το κεφάλι σου με στεφάνι χαριτωμένων αρετών. Παράδοση την καρδιά σου στη σοφή διαπαιδαγώγηση παροιμίες. Να εκλέξεις από τη νεαρή σου ηλικία σοφή διαπαιδαγώγηση, όπως κάνει ο Γεωργός που οργώνει και σπέρνει τον αγρό του. Έτσι να κάνεις και εσύ στη σοφία και να αναμένεις τους αγαθούς της καρπούς. Μην περιμένεις αμέσως τους καρπούς της μελέτης της σοφίας, αλλά αν εργαστείς λίγο θα κοπιάσεις και πολύ γρήγορα θα απολαύσεις τα αποτελέσματά της. Κι όμως, πόσο δύσκολη είναι αυτή για όσους την αγνοούν. Ο ανόητος δεν παραμένει σε αυτήν. Ακολούθησε τα ίχνη της και αναζήτησε την προσεκτικά και τότε θα την βρεις. Και όταν γίνεις κατοχός της και νιώσεις την ευεργετικότητά της, μην την αφήσεις πια, γιατί στο τέλος των κόπων σου θα βρεις την ανάπαυσή σου από αυτήν. Όταν δηλαδή θα σου μεταβληθεί σε αντικείμενο χαρά σου, ιδίως μετά θάνατον και πάλι, τότε αυτό που εσύ θεωρούσες περιορισμό της ελευθερίας σου και της παράλογης ορμής της ψυχής σου, αυτό θα σε προστατεύει ισχυρός και τα σιδερένια της περιλέμια θα σου γίνουν ένδοξη στολή σου, αφού δεν θα χρειαστεί να δρέπεις τους καρπούς της απρόσεκτης διαγωγής σου και όλα τα στολίδια του κόσμου υπάρχουν στους περιορισμούς της σοφίας. Χρυσό κόσμημα θα γίνει πάνω στο κεφάλι σου και τα δεσμά της θα γίνουν ύφασμα πορφυρό και κυανό για να την ενδυθείς ως ένδοξη στολή σου και θα την έχεις θέμα δόξα σε πάνω στο κεφάλι σου. Αν την αγαπήσεις παρόλους τους περιορισμούς που σου θέτει στη ζωή σου, θα εκπαιδευτείς με αυτήν και θα κερδίσεις τη δόξα. Και αν θέλεις να δώσεις αυτήν την ψυχή σου και να της αφοσιωθείς εξ ολοκλήρου, θα γίνεις πολύ σοφός και ικανός. Σειράχ. Όταν έχεις δίψα να μάθεις και ρωτάς, θα ωφεληθείς διδασκόμενος, μαθαίνοντας πολλά.